οικογένεια Ελλήνων πολιτικών προσφύγων φεύγει από την Ελλάδα μετά τον εμφύλιο πόλεμο το 1949 και εγκαθίσταται στην Τασκένδη του Ουσμπεκιστάν. Αναγκάζεται όμως λόγω της οικονομικής κρίσης που ξέσπασε με την κατάρρευση της πρώην Σοβιετικής Ένωσης το 1990 να επιστρέψει στην πατρίδα. Θα είναι εύκολος ο επαναπατρισμός? Πώς θα τους δεχτούν οι Έλληνες συμπατριώτες τους? Θα βρουν ανάλογη εργασία ο πατέρας καθηγητής πανεπιστημίου και η μητέρα εκπαιδευτικός? Θα έχουν δυσκολίες τα παιδιά στο σχολείο? Πώς θα εξελιχθεί ο έρωτας της 17χρονης κόρης του με τον 20χρονο νεαρό? Θα αποδεχτεί η μάνα του νεαρού τον έρωτα των δύο παιδιών? Πώς θα αντιδράσει η οικογένεια του κοριτσιού στη σχέση? Θα τελειώσει ποτέ η οδύσσεια αυτής της οικογένειας? Τι θα ορίσει τελικά ο σκληρός κυνηγός που λέγεται ζωή? Δεν έπρεπε να έρθει στο θυμό. Εδώ είναι δύσκολο να αποχαιρετιστούμε. Πάρτο, το κέντησα για σένα. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο, ένα αναμνηστικό έναμε κιόλα. Αυτό είναι για σένα. Είναι της Μπράουνι. Αγαπούσε πολύ την Ελλάδα. Μετέφρασε ελληνική ποίηση. Το βρήκα σε ένα μαγαζί με του κόσμου τις παλιές εκδόσεις. Σε σκέφτηκα. Όταν το ανοίγεις να με θυμάσαι. Здравствуй. Будь внимателен, кто знает. Может быть, когда-нибудь увидимся. Пиши мне. Всего хорошего. Удачи тебе. Είχα δουλειά στα χωράφια. Η Γερασμία με πρόσταξε να είμαι εκεί πρωί-πρωί. Εσύ, πώς πέρασε την ημέρα σου? Εγώ να εδώ, δουλειές. Σε λίγο θα πάρω το λεωφορείο για την πόλη. Ίσως θα θέλει να έρθει και η Ευρυδίκη μαζί μου. Της αρέσει να με βοηθάει στη δουλειά. Ή μάλλον της αρέσει η μυρωδιά στα γραφεία της εφημερίδας που καθαρίζω. Κάναμε καλά που ήρθαμε στην Ελλάδα. Συχνά αναρωτιέμαι. Άστα τώρα αυτά, τώρα αυτό είναι. Αυτή είναι που μέρξες. Τι έχεις, παιδί μου? Γιατί κλαις? Δεν θέλω να ξαναπάω στο σχολείο. Όλοι με θεωρούν ξένοι. Στα διαλύματα είμαι μόνη. Όταν σχολάω πάλι μόνη. Θέλουν καιρό οι φιλίες για να ανθίσουν. Και προσπάθεια. Προσπάθησα άπειρες φορές να αποκτήσω μια φίλη. Να βρεθώ κοντύτερα με μια κοπέλα. Τη Μάρια που παίζει ακορντεόν. Ή το Χαράλαμπο που το συναντάω συχνά στη βιβλιοθήκη και του αρέσει και αυτό το διάβασμα. Ήταν αρνητική απέναντί μου. Με θεωρούν σπασίκλα και μονόχνοτη. Μα
Προχθές που πήγατε εκδρομή στο ποτάμι, μας είπες ότι πέρασες ωραία. Δεν ήθελα να ξέρετε πως ήμουν μόνη μου όλη μέρα. Καθόμουν με τις ώρες μόνη μου στο ποτάμι. Και όταν τα παιδιά έπεσαν και χόρευαν, εγώ πάλι μόνη μου ήμουν. Να σε φιλήσω μια φορά και ας με πάρει ο χάρος. Γιαγιά, να σου γνωρίσω το Σωτήρη, το γιο της κυρίας Ερασμίας. Γεια σου παιδί μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Τι να σε κεράσουμε. Τίποτα, ευχαριστώ. Θα φύγω σε λίγο. Με περιμένω στο σπίτι. Εσείς πώς είστε? Τακτοποιηθήκατε εδώ? Θα ήταν δύσκολο για σας αυτή η αλλαγή μετά από τόσα χρόνια. Η ιδέα και μόνο της επιστροφής μας γέμιζε χαρά, παιδί μου. Κι ας ήταν στρωμένη η ζωή μας εκεί μέχρι πρόσφατα. 40 χρόνια ζήσαμε στη Ρωσία. Μετά ήρθαν οι δυσκολίες. Από τότε που έμαθα από πού ήρθατε, απορούσα για τη ζωή εκεί. Πώς ήταν? Τι να σου πω, παιδί μου. Ήταν σκένδη, γεμάτη κόσμο. Μαγαζιά, κίνηση, παζάρια. Και εκεί που μέναμε όλο Έλληνες. Μια μικρή Ελλάδα. Αλλά κι εσύ λείπεις τα ξένα. Τι σε έκανε να φύγεις? Οι αποτυχίες εισαγωγικές βλέπετε. Δεν μπορούσα να περιμένω άλλο ένα χρόνο. Μπράβο, παιδί μου. Αλλά κοίτα να μελετάς, να τελειώνεις. Να τελειώνεις γρήγορα με τα ξένα. Γιατί άκου τι λέει ένα παλιό σοφό τραγούδι. Πανά θεμάσαι ξενιτιά και εσείς καημένα ξένα. Μας ξενιτεύεις τα παιδιά και λησμονούν τις μάνες. Και πιάνουν ξένες αδελφές και ξένες άλλες μάνες. Σωστά, έτσι, Καλά το κατάλαβα και του το είπα. Για να αργεί τόσο να έχουμε καλεσμένους, σημαίνει πως θα είναι με την αφεντιά της. Αλλά μάθετε το κι οι δυο σας. Τελειώσατε. Τελευταία φορά. Ως εδώ και μη παρέκει. Τι είναι αυτά που λες, τρελάθηκες? Δεν τρέπεσαι να μας παραθυλάς στην ηλικία σου? Και εσύ, στην ηλικία σου, δεν τρέπεσαι να με αγνοείς, να με παρακούς. Αλλά δεν φταίς εσύ. Αυτή και η οικογένειά της. Εγώ που τους ευεργέτησα, τους γλίτωσα από την πείνα και τους στέγασα. Αλλά κάνε καλό σου λένε. Έστησαν τη φάκα τους και εσύ πιάστηκες. Σταμάτα σου λέω. Πάψε την κοινωνία μου. Δεν έχεις ούτε ιερό ούτε όσιο. Τίποτα δεν σέβεσαι. Πώς ορμάς και μιλάς έτσι? Έχει δίκιο η μητέρα σου. Χάθηκαν τα δικά μας κορίτσια. Τίποτα από όσα λέτε δεν είναι αλήθεια. Ευρυδίκη! Στάσου, Ευρυδίκη! Γεια σου, κύριε Νάστα. Καλώς σκοπιάσατε. Περάστε μέσα. Να σας πείσω ένα καφεδάκι. Ή πορτοκαλάδα. Για γλυκό δεν λέω. Φοβάμαι πως ώρα που είναι σας κόψει την όρεξη. Όχι, δεν θα πάρω τίποτα. Μεσημέριασε. Περαστική είμαι. Όσο για την όρεξη, ας είναι καλά ο γιος μου και οι γονείς σου. Μου την έκοψαν μια και καλή. Άκου, κύριε Νάστα, τι θα σου πω, αν και θα έπρεπε να το ξέρεις. Τι στο καλό, έτσι θα ξαμολάνει σήμερα τα κορίτσια. Πάντως έχετε το υπόψη σας. Ο Σωτήρης έχει πολλά χρόνια μπροστά του μέχρι να σπουδάσει, να πάει φαντάρος και να κάνει καριέρα. Δεν καταλαβαίνω γιατί μου μιλάτε έτσι για το παιδί σας. Γιατί το τροπιάζετε έτσι. Όσο για τα αν το ξαμολάνε σήμερα τα κορίτσια, και εσείς κορίτσι έχετε κάτι θα ξέρετε. Το δικό μου το κορίτσι δεν τριγυρνάει στις ερημιές με το γιο του αφεντικού μας. Μα σαν πως έχετε αφεντικά. Αφεντικά είστε ίδιοι. Όχι πως δεν είναι ο καθένας αφεντικό του εαυτού του. Τώρα να με συμπαθάτε, μα αν δεν θέλετε να περάσετε μέσα, να συνεχίσω τις δουλειές μου. Αυτές οι κουβέντες είναι για τα παιδιά σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς από εδώ? Θέλει κάτι το αφεντικό? Ναι, κάτι είπε. Μου ζήτησε να σου πω πως από την επόμενη εβδομάδα να αρχίσετε να τα μαζεύετε. Είπε ότι δεν σας εμπιστεύετε πια και ότι τζάμπα τους τρώτε το ψωμί. Κρίμα για το σπίτι που θα μπορούσαν να το δώσουν σε έναν ντόπιο. Μπα, σε καλό σου. Τι είναι αυτά που λες? Ή εσύ δεν ξέρεις τι λες, ή εγώ δεν ξέρω τι καταλαβαίνω. Θα πάνε και εργάτες σε ένα ζευγάρι από τη Μεσοχώρα. Ντόπιοι, πατριώτες, όχι ξένοι πρόσφυγες και μάλιστα από το παραπέτασμα όπως εσείς, που καμώνουν στους αριστοκράτες και δεν ξέρετε που κρατάει η σκούπια σας. Εμείς δεν είμαστε πατριώτες. Μα πού να μας καταλάβεις. Σαν πως και μιλάμε την ίδια γλώσσα. Σαν πως και πιστεύουμε στον ίδιο Θεό. Μα εσείς δεν πιστεύετε σε Θεό. Αν είναι σαν το δικό σου, μη σώσουμε και πιστέψουμε. Ήμαρτον, κύριε. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να τα μαζεύετε. Ευτές εσύ, κακομοίρη μου. Αλλού είναι το φταίξιμο. Ή καλύτερα αυτινής.
Και το σπίτι που ήταν ένα χούρι, ένα στάβλος, ένα ρημάδι. Βιλίτσα το κάναμε. Σιγά τη βιλίτσα. Αχ, μωρκή Βυσσαρίωνα. Πες στα αφεντικίνα σου, θα φύγουμε αφού μας φοβάται. Αλλά αυτό που κάνει είναι λυπηρό. Είναι άπονο, άδικο, απάνθρωπο. Πίστευα πως τα στεριώναμε εδώ. Μα ο σκληρός κυνηγός που λέγεται ζωή, άλλα είχε ορίσει. Οι επαναπατριζόμενοι Έλληνες, όπως και οι κάθε λογής μετανάστες, οικονομικοί, πολιτικοί, περιβαλλοντικοί, δεν είναι δούλοι ή ζητιάνοι, αλλά άνθρωποι που αγωνίζονται με αξιοπρέπεια για να καλυτερέψουν τη ζωή τους. Πόσο πολιτισμένη είναι μια κοινωνία φαίνεται από τον τρόπο που αντιμετωπίζει το ξένο στοιχείο. Είναι τόσο εύκολο όσο και κτηνώδες να συνθλίβει τον αδύναμο ή τον διαφορετικό. Ο κάθε άνθρωπος αξιολογείται με γνώμονα το περιεχόμενο της ψυχής του και όχι με το περιεχόμενο της τσέπης του. Στη ζωή είναι όλα δυνατόν να μας συμβούν, ακόμα και αυτά που ούτε καν μπορούμε να τα φανταστούμε, γιατί η ζωή είναι ρόδα και γυρίζει. Η ζωή είναι σκάλα που άλλους τους ανεβάζει και άλλους τους κατεβάζει. Η ζωή είναι ευμετάβλητη. Ο πλούσιος μπορεί να γίνει φτωχός, ο υγιής άρρωστος, ο ευτυχισμένος δυστυχισμένος, ο δυνατός αδύνατος και τούμπαλιν. Τα πάντα ρί, όλα είναι ρευστά, όπως έλεγε και ο Εφέσιος φιλόσοφος Ηράκλειτος.